Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή φυσικά είναι η Björk, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις μείζονες κλίμακες με υφέσεις. Αν παρακολουθήσατε το προηγούμενο βίντεο με τίτλο «Μείζονες κλίμακες με διέσεις», θα θυμάστε πως όλες οι μείζονες με διέσεις προέκυψαν χρησιμοποιώντας την τεχνική της μετάθεσης των τετραχόρδων. Ξεκινήσαμε από την ντομίζωνα, που δεν έχει στον οπλισμό της καμία αλλίωση, πήραμε το β τετραχορδό της και το κάναμε α της επόμενης. Με αυτήν την προοδευτική διαδικασία δημιουργήσαμε όλες τις μείζονες κλίμακες με διέσεις, βρήκαμε τους οπλισμούς τους και παραγάγαμε την περίφημη σειρά των διέσεων. Σκέφτομαι εγώ τώρα, τι θα γινόταν άραγε αν παίρναμε το α τετράχορδο της ντομίζωνας και το κάναμε β μιας άλλης? Δηλαδή αν ακολουθούσαμε την αντίστροφη διαδικασία. Πολύ ωραία αυτή η ερώτηση. Μπράβο σου παιδί μου! Μετά από τόσα μαθήματα καιρός ήταν να κάνεις και μια έξυπνη ερώτηση. Αυτή η ερώτηση μας πάει κατευθείαν στο σημερινό μας θέμα. Τις μείζονες κλίμακες με υφέσεις. Σε αυτό το σημείο πρέπει να θυμίσω πως μια μείζωνα κλίμακα κατασκευάζεται από τη διάζευξη δύο μειζώνων τετραχόρδων, που σημαίνει ότι κάθε μείζον τετράχορδο μπορεί να παίξει είτε το ρόλο του α τετραχόρδου είτε του β τετραχόρδου μιας μείζωνας κλίμακας. Αυτό είναι που μας επιτρέπει να κάνουμε και την ωραία εκείνη ερώτηση. Τι θα γίνει λοιπόν αν ακολουθήσουμε την αντίστροφη διαδικασία και ξεκινώντας από την ντο μείζωνα πάρουμε το α τετράχορδό της αυτή τη φορά και το κάνουμε β μιας άλλης? Ποια θα είναι αυτή η άλλη κλίμακα? Για να δούμε λοιπόν τι θα γίνει αν ξεκινώντας από την ντο μείζωνα που δεν έχει καθόλου αλλοιώσει στον οπλισμό της, πάρουμε το α τετραχορδό της και το κάνουμε β μιας άλλης μείζωνας. Ποια θα είναι αυτή η μείζωνα που θα προκύψει? Για να δούμε. Παίρνουμε το α τετράχορδο λοιπόν της ντο μείζωνας, η φθόγκη είναι ντο ρε μι φα και το κάνουμε β της επόμενης. Το ανεβάζω μια οκτάβα πάνω για να μου χωρέσει να γράψω και το α τετράχορδο. Οπότε το ντε ρε μι φα θα το βάλω εδώ. Και αυτό θα είναι το β τετράχορδο της νέας μας κλίμακας. Εννοείται ότι και αυτό το τετράχορδο δομείται τόνος, τόνος, ημιτόνιο. Η κλίμακα τελειώνει στην τονική. Ξεκινάει από την τονική και τελειώνει στην τονική. Άρα αυτή η κλίμακα θα έχει ως τονική το φθόγκο φα. Οπότε θα είναι η φα μείζωνα. Τι μας μένει μόνο τώρα? Να χτίσουμε το πρώτο τετράχορδο, το οποίο θα πρέπει να έχει τη δομή τόνος, τόνος, ημιτόνιο. Φα, σολ, τόνος, σολ, λα. Τόνος, λα, σι, είναι τόνος, εμείς όμως θέλουμε ημιτόνιο, οπότε θα βάλουμε μια ύφεση στο σι για να προκύψει αυτό το ημιτόνιο και τώρα θα έχουμε τη φα μείζωνα που στον οπλισμό της θα έχει σι ύφεση. Ξεκινώ τώρα από τη φα μείζωνα και κάνω την ίδια διαδικασία, παίρνω δηλαδή το πρώτο της τετράχορδο και το κάνω β της επόμενης. Άρα το φα σολ σι ύφεση θα γίνει το β τετράχορδο της επόμενης. Ποια θα είναι αυτή η κλίμακα? Η σι ύφεση. Οπότε ξεκινάω από το σι ύφεση μια οκτάβα χαμηλότερα και χτίζω ένα μείζον τετράχορδο με τη δομή τόνος, τόνος, ημιτόνιο. Σι ύφεση ντο θα είναι τόνος, ντο ρε θα είναι τόνος και ρε μη θέλω ημιτόνιο. Άρα θα είναι μη ύφεση. Άρα η σι ύφεση μείζωνα θα έχει δύο υφέσεις στον οπλισμό της. Το σι ύφεση και το μη ύφεση. Ας επαναλάβουμε αυτή τη διαδικασία ακόμα μία φορά. Έχουμε καταλήξει στη σι ύφεση μείζωνα που έχει δύο υφέσεις στον οπλισμό της. Τι θα γίνει αν πάρω το πρώτο της τετράχορδο και το κάνω β της επόμενης? Σι, ντο, ρε, μη. Σι ύφεση, ντο, ρε, μη ύφεση από τον οπλισμό, έτσι. Άρα, αν αυτό είναι το β τετράχορδο της νέας τονικότητας, ποια είναι αυτή η κλίμακα? Η μη ύφεση. Θα ξεκινήσω από το μη ύφεση. Μη ύφεση, φα,
μη ύφεση φα είναι τόνος, φα σολ είναι τόνος και σολ λα ύφεση για να έχω ημιτόνιο. Και αυτή θα είναι η καινούρια μας τονικότητα, η μη ύφεση μείζωνα. Ακολουθώντας αυτή τη διαδικασία παράγονται και όλες οι υπόλοιπες μείζωνες κλίμακες με υφέσεις. Έτσι λοιπόν, ακολουθώντας την ίδια διαδικασία, προκύπτουν όλες οι μείζωνες κλίμακες με υφέσεις αυτή τη φορά. Η διαδικασία παραγωγής νέας κλίμακας με υφέσεις σταματά όταν και οι 7 φθόγγοι της κλίμακας έχουν από μία ύφεση. Οπότε, οι μείζωνες κλίμακες με υφέσεις που προκύπτουν είναι οι φα, σι ύφεση, μη ύφεση, λα ύφεση, ρε ύφεση, σολ ύφεση και ντο ύφεση. Θα παρατηρήσατε, φαντάζομαι, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, πως οι υφέσεις που εμφανίζονται σε κάθε επόμενη μείζωνα κλίμακα, με τη διαδικασία των τετραχόρδων που είδαμε νωρίτερα, παρουσιάζουν μία πολύ συγκεκριμένη σειρά, την οποία και ονομάζουμε σειρά των υφέσεων. Έτσι, η φα έχει στον οπλισμό της το σι ύφεση, η σι ύφεση το σι ύφεση και το μη ύφεση, η μη ύφεση το σι, το μη και το λα ύφεση, η λα ύφεση το σι, μη, λα, ρε και ύφεση, η ρε ύφεση σι, μη, λα, ρε, σολ ύφεση, η σολ ύφεση σι, μη, λα, ρε, σολ, ντο και η ντο ύφεση σι, μη, λα, ρε, σολ, ντο και φα ύφεση. Τα είπα σωστά. Η σειρά των υφέσεων λοιπόν που προκύπτει είναι η εξής. Σι, μη, λα, ρε, σολ, ντο, φα. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Οι υφέσεις στον οπλισμό μπαίνουν πάντα με μια πολύ συγκεκριμένη σειρά, αυτή που ονομάσαμε σειρά των υφέσεων, αλλά επίσης τίθενται σε συγκεκριμένες θέσεις μέσα στο πεντάγραμμο. Οπότε στη σειρά των υφέσεων οι σωστές θέσεις θα είναι αυτές. Το σι στην τρίτη γραμμή, το μη ύφεση στο τελευταίο διάστημα, το λα στο δεύτερο διάστημα, το ρε στην τέταρτη γραμμή, το σολ στη δεύτερη γραμμή, το ντο στο τρίτο διάστημα και το φα στο πρώτο διάστημα. Και αυτή είναι η σωστή σειρά και μόνο. Καμία άλλη σειρά δεν είναι σωστή. Μόνο αυτή είναι η σωστή. Να τη μάθετε καλά. Όπως παρατηρείτε, η σειρά των υφέσεων ξεκινά από το σι ύφεση και ακολουθεί μια κατιούσα πορεία διαστημάτων πέμπτης καθαρό. Αλλά και οι μείζωνες κλίμακες με υφέσεις, όπως τις είδαμε πριν, απέχουν μεταξύ τους πάλι διάστημα πέμπτης καθαρό. Το διάστημα πέμπτης καθαρό, όπως είδαμε και στο βίντεο με τις μείζωνες με διέσεις, είναι αυτό που σχηματίζεται μεταξύ της πρώτης νότας του α τετραχόρδου και της πρώτης νότας του β τετραχόρδου. Είναι δηλαδή η διαστηματική απόσταση μεταξύ τονικής και δεσπόζουσας. Με την ολοκλήρωση της σημερινής παρουσίασης έχουμε δει όλες τις μείζωνες κλίμακες και με διέσεις και με υφέσεις, οπότε μείνετε συντονισμένοι, γιατί στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε με ποιους τρόπους μπορούμε να αναγνωρίζουμε και να βρίσκουμε τους οπλισμούς όλων των μείζωνων κλιμάκων, χωρίς να χρειάζεται να τους μάθετε απ' έξω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα ωραία σας τα σχόλια και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο, δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά από εμένα και την Björk. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Σας αγαπώ πολύ. Βάσαμε τη σι ύφεση μείζων. Η Björk είναι αυτή, νιαουρίζει.